Για να ακούσουμε τον κύριο Στράτο Παραδιά που είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα σας, κύριε Πρόεδρε. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Τι κάνετε? Τι να κάνω, έφαγα αρκετές ώρες απόψε και έψαξα από πού βγήκε η διάταξη αυτή, πώς προήρθε η διάταξη αυτή, πώς έφτασε στη Βουλή και πώς ψηφίστηκε και τι έλεγε στη Βουλή και τι ερμηνεύτηκε ότι δήθεν λέει μετά. Και μου έχουν πέσει τα υπόλοιπα μαλλιά της κεφαλής μου, ειλικρινά. Και είσαστε οι πρώτοι που βγαίνουν να τα πω αυτά που θα πω τώρα. Είστε νομικός, να πούμε, στο επάγγελμά σας. Θέλω να μας το κάνετε πιο απλά να το καταλάβουμε, γιατί δεν το έχουμε καταλάβει. Έχω μια εμπειρία που έχουν 40 τόσων ετών σε αυτά τα θέματα. Με την οποία εμπειρία νομίζω ότι όσες κυβερνήσεις έχουν έξυπνους ανθρώπους στα κατάλληλα πόστα, έχουν επωφεληθεί οι πάντες από την εμπειρία αυτή. Στα θέματα τα φορολογικά, ακόμη και τα τεχνικά θέματα, σε όλα τα θέματα που Τι ισχύει τελικά, κύριε Παραδιά? Ακούστε λοιπόν, η τροπολογία αυτή είναι βουλευτική, είναι της κυρίας Θεοπεφτάτου, η οποία είναι η επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ. Η τροπολογία αυτή λοιπόν έλεγε μέσα ότι προτείνω μια τροπολογία που έχει θέμα της τη διευκόλυνση εγκατάστασης συστημάτων και ανεξάρτητων μονάδων που προάγουν την ενεργειακή απόδοση των κτηρίων. Μάλιστα. Ναι. Και ο λόγος, λέει, που την προτείνω είναι για να αποσαφινιστεί το θέμα της λήψης αδειών ή απλών ενημερώσεων που μπορούν να ζητούνται από τις εκάστοτε αρχές και υπηρεσίες προκειμένου να αποφευθούν ερμηνευτικά προβλήματα ως προς το σημείο αυτό. Ναι. Η προτινόμενη επίσης διάταξη συνάδει και για την απλούστευση των διαδικασιών αδειοδότησης. Ωραία. Αυτό λέει η Θεοπεφτάτου. Ωραία. Να μας πείτε λίγο εσείς, κύριε Παραδιά, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Όχι, μισό λεπτάκι, θα σας πω. Ναι. Αυτό λοιπόν που νομοθέτησε η Βουλή είναι ότι αν κάποιος θέλει να βάλει είτε συστήματα μέτρησης είτε και κάποια αυτόνομα συστήματα, δεν χρειάζεται καμία άδεια από κρατική αρχή, κρατικό όργανο και κρατικό φορέα. Αυτή λοιπόν όταν ψηφίστηκε στη Βουλή έτσι λανσαρίστηκε, έτσι έγινε αποδεκτή από τον Υπουργό και στη συνέχεια διαφημίστηκε από ένα δελτίο τύπου άγνωστης προέλευσης της 3 του μηνός που βγήκε, το οποίο λέει ότι τέρμα οι διαμάχες, λέει, των συνδιοκτητών στις πολυκατοικίες, καταργήθηκε η συνένεση της Γενικής Συνέλευσης, ο καθένας τώρα θα κάνει ό,τι γουστάρει, θα βάζει ό,τι σύστημα θέλει, θα βάζει πετρέλαια, θα βάζει ρεύματα, θα ισχυρίζεται ό,τι θέλει και δεν θα πληρώνει κοινόχρηστα στους υπολείπους. Δηλαδή, θα βγω εγώ και θα πω ότι εγώ έχω μαγκάλι στο σπίτι μου, έχω ξυλόσοπα, έχω 2 κλιματιστικά, ένα 8 στην κρεβατοκάμαρα και ένα 12 στο σαλόνι μου και έχω εγκαταστήσει αυτόνομο σύστημα θέρμανσης. Και δεν θέλω να πληρώσω πλέον κοινόχρηστα. Δηλαδή, ο καθένας θα κάνει ό,τι θέλει, χωρίς να πάρει έγκριση από κανένα και μέσα στον κανένα, μέσα στο όργανο που δεν απαιτεί η κατάθεσή του, υποτίθεται ότι είναι γενικές ελεύθερες εργατικές. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Καμία σχέση δεν έχουν με την πραγματικότητα. Όχι. Ακούστε, το Φυσικό Αέριο Αττικής έχει βγάλει την ανακοίνωση και σας διαβάζω όλη την ανακοίνωση. Η ανακοίνωση βγήκε την επόμενη μέρα. Την επόμενη μέρα. Η απόκοπη από την κεντρική θέρμανση και εγκατάσταση των αυτόνομων συστημάτων θέρμανσης φυσικού αερίου γίνεται πιο εύκολα και πιο άμεσα για τις περιπτώσεις πολυκατοικιών που μέχρι σήμερα αναγκάζονται να ακολουθούν, αφήστε να το τελειώσω την πρώτη παράγραφο, χρονοφόρες γραφειοκρατικές διαδικασίες. Συγκεκριμένα, βάσει του νέου νομοθετικού πλαισίου, 44 κτλ., η τοποθέτηση αυτόνομης μονάδας θέρμανσης σε διαμέρισμα πολυκατοικίας ή η αυτονόμηση διαμερίσματος από την κεντρική ανεξαρτήτως καυσίμου θέρμανση δεν προϋποθέτει προηγούμενη έγκριση ή απόφαση της Γενικής Συνέλευσης Πολυκατοικίας. Άρα, ή το ένα θα ισχύει, ή αυτό που μας λέτε εσείς θα ισχύει. Λοιπόν, προσέξτε λοιπόν. Δεν λέει πουθενά μέσα το κείμενο στη Βουλή και όλη η εισηγητική έκθεση της κυρίας Θεοπεφτάτου και ό,τι έγινε, ό,τι κουβεντιάστηκε και ό,τι γράφτηκε στη Βουλή μέσα δεν έχει καμία σχέση με τις Γενικές Συνελεύσεις των Πολυκατοικιών. Σε καμία περίπτωση. Όχι. Αν κάποιος θέλει να κάνει τέτοια συστήματα, θα τα κάνει χωρίς να χρειάζεται καμία έγκριση από οποιοδήποτε κρατικό όργανο η αρχή. Πουθενά δεν καταργούνται και με αυτόν τον τρόπο μάλιστα οι Γενικές Συνελεύσεις των Πολυκατοικιών. Αυτό που ισχύει είναι τα 501 χιλιοστά που σου δίνουν το δικαίωμα να αυτονομηθείς εσύ από την πολυκατοικία σου, αν σου εγκρίνει τα 501 χιλιοστά, η ολόκληρη πολυκατοικία να φύγει από το υγρό καύσιμο και να πάει στο πετρέλαιο. Έτσι, όπως έχει διατυπωθεί αυτή εδώ η διατύπωση, δεν καλύπτει μόνο το φυσικό αέριο, καλύπτει τον οποιοδήποτε ισχυρισμό του οποιοδήποτε ότι δήθεν έχει ένα αυτόνομο σύστημα και γι' αυτό το λόγο δεν θα είναι να πληρώνει πλέον κοινόχρηστα. Πάντως, κύριε Παραδιά, ακούστε. Λέτε εσείς ότι δεν χρειάζεται ακόμα και τώρα η έγκριση Γενικής Συνέλευσης. Το έρχεται το αέριο, μας λέει ότι βάσει του νέου νόμου δεν χρειάζεται. Οι καταναλωτές, οι πολίτες, τι να κάνουν? Οι καταναλωτές, οι πολίτες. Γιατί θα δούμε στις Γενικές Συνελεύσεις, έτσι όπως είναι τα πράγματα, να έχουμε επεισόδια. Τα έχετε αντιμετωπίσει. Από αυτό που κατάλαβα εγώ από όλη αυτή την ιστορία είναι ότι το Υπουργείο το ίδιο, οι υπηρεσίες του Υπουργείου, οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου δεν γνώριζαν απολύτως τίποτα για αυτό το θέμα.
Δεν υπήρχε περίπτωση αυτό το θέμα να νομοθετηθεί, αν ήθελε η κυβέρνηση να το περάσει με ένα τέτοιο τρόπο. Ο οποίος να μην έχει ρητές πρόνοιες, όχι, ενδεχομένως να μην ήθελε να έχει ως αποφάσεις των γενικών συνελεύσεων. Έτσι. Αλλά δεν έπρεπε να έχει τουλάχιστον μια ειδοποίηση του διαχειριστή από κάποιον. Ο οποίος να μας πει και τι σύστημα αυτόνομης θέρμανσης έχει βάλει, να το πει στο διαχειριστή. Και πότε το έβαλε. Και για ποιο λόγο αυτό είναι αυτόνομο το σύστημα. Και τι είναι, εν πάση περιπτώσει, αυτόνομο. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί κάποιος σε μια πολυκατοικία που έχει φυσικό αέριο να βάλει πετρέλαιο σήμερα. Είναι εντάξει αυτό. Άρα αυτό που λέτε εσείς, κύριε Παραδιά, είναι ότι υπάρχει μια απίστευτη προχειρότητα σε αυτή την ιστορία. Γιατί έχεις βουλευτές οι οποίοι φέρουν μια τροπολογία, αλλάζουν εντελώς τους όρους και τους κανόνες μιας συγκεκριμένης αγοράς. Και όχι μόνο αγοράς, μιλάμε τώρα για εκατομμύρια πολίτες. Αφήστε με να σας πω, η τροπολογία σαφώς καταργεί οποιαδήποτε κρατική άδεια. Δεν σου ζητάει να πας στην πολεοδομία να βγάλεις άδεια. Δεν σου ζητάει να το εγκρίνει κάποια κρατική αρχή. Δεν καταργεί όμως σε καμία περίπτωση τους κανόνες που ισχύουν σε κάθε πολυκατοικία. Ούτε και μόνο. Άρα δεν ισχύει το δελτίο τύπου της αεριοτικής. Φυσικά. Δεν έχει καμία σχέση με τον νόμο. Μια απόλυτα αυθαίρετη ερμηνεία, η οποία ας μας πούνε μέσα στη Βουλή, που λέει μέσα και που υπονοεί, που αφήνει το παραμικρό περιθώριο να παραδημηνεύσει κανείς ότι δήθεν μέσα στα όργανα που δεν απαιτείται η έγκρισή τους είναι και το όργανο της Γενικής Συνέλευσης. Άρα απαιτείται η Γενική Συνέλευση σύμφωνα με τα όσα λέτε εσείς. Βεβαίως, δεν καταργήθηκε ποτέ. Δεν λέει τέτοιο πράγμα η τροπολογία. Μπορεί να το λέει ο καθένας ο οποίος θέλει να πουλήσει φυσικό αέριο, να πουλήσει κλιματιστικά, αλλά δεν το λέει ο νόμος. Το κλιματιστικό πολύ ελεύθερα. Το μπέρδεμα όμως γίνεται ακόμα μεγαλύτερο, κύριε Παραδιά, γιατί βλέπω εδώ κάποια δημοσιεύματα που επικαλούνται κύκλους του Υπουργείου Περιβάλλοντος, το οποίο επιβεβαιώνει ότι η διάταξη αφορά όντως την αυτονόμηση θέρμανσης της πολυκατοικίας και καταργεί την προϋπόθεση που ίσχυε με το προηγούμενο καθεστώς. Δεν νομίζω. Μάλλον εγώ βλέπω κύκλους του Υπουργείου να τραβούν και αυτοί τα μαλλιά τους με αυτό το πράγμα και όχι κύκλους οι οποίοι επιβεβαιώνουν ότι εμείς το κάναμε. Αν το Υπουργείο ήθελε, ένα σοβαρό Υπουργείο ποτέ δεν θα νομοθετούσε με αυτόν τον τρόπο. Καλά, ποτέ. Σοβαρό. Ένα σοβαρό Υπουργείο δεν θα νομοθετούσε με αυτόν τον τρόπο. Είναι γνωστό το θέμα ότι είναι πολύπλοκο. Είναι πολύπλοκο θέμα, είναι κοινωνικό θέμα. Και θα σας πω γιατί είναι κοινωνικό θέμα. Γιατί αν πράγματι το Υπουργείο ήθελε να κάνει αυτό, τότε εγώ δεν μπορώ να πιστέψω ποτέ ότι το Υπουργείο αυτό ήθελε να νομοθετήσει υπέρ των ισχυρών σε μια πολυκατοικία, οικονομικώς ισχυρών, οι οποίοι θα μπορούν να έχουν πλέον το δικαίωμα να αφήσουν στη μοίρα τους τους φτωχότερους. Λοιπόν, δεν θα μπορούσε ποτέ δηλαδή πλούσιοι εναντίον φτωχών ένα μηδέν. Λοιπόν, μαζεύουμε πάλι το όλο θέμα να το καταλάβουν οι ακροατές μας. Ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Όσοι θέλουν να εγκαταστήσουν ένα αυτόνομο σύστημα θέρμανσης στο σπίτι τους, χρειάζεται ακόμα, σύμφωνα με τα όσα μας λέτε εσείς, η έγκριση από τη Γενική Συνέλευση. 50 δεν χρειάζεται έγκριση από πολεοδομία, δεν χρειάζεται έγκριση από το Δήμο, από οποιαδήποτε άλλη κρατική αρχή. Μόνο από τη Γενική Συνέλευση, διότι δεν καταργήθηκαν οι κανόνες της Γενικής Συνέλευσης. Κύριε Παραδιά, θα σας αφήσει. Το κρατάμε αυτό, κύριε Παραδιά. Το κρατάμε αυτό, κύριε Παραδιά, και εμείς θα συνεχίσουμε το. Με συγχωρείτε, συγγνώμη, κύριε Παραδιά. Ναι, έχετε δουλέψει ακριβώς. Αλλά θα πρέπει να διευκρινιστεί, επειδή όπως καταλαβαίνουμε και όλοι, δεν είναι η υπομοίδα που μπορεί να υποκαταστήσει το κράτος. Είναι το ίδιο το Υπουργείο που πρέπει να πει τι γίνεται τελικά. Και όχι μέσω κύκλων. Όχι μέσω κύκλων. Και σας λέω ότι ο νόμος δεν λέει τέτοια πράγματα. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παραδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω μόνο μια τελευταία λέξη μόνο, ότι στην ιστοσελίδα μας pomida.gr έχουμε πλήρη ανάλυση του θέματος που ο καθένας μπορεί να ενημερωθεί και να δει αν έχουμε δίκιο ή όχι.